Είμαι ο μοναδικός στον χώρο του ελληνικού YouTube. Και τι εννοώ με αυτό? Θα σας δείξω αμέσως. Βασικά, γενικά είχαμε καιρό να τα πούμε έτσι από εδώ. Συνήθως κάνω βίντεο, ιστορίες από YouTubers, καλλιτέχνες, gaming βίντεο και δεν έχουμε και τόσο χρόνο να τα λέμε και από κοντά, να σας λέω και εγώ ίδιος τι σκέφτομαι για τον χώρο του YouTube. Ήρθε και ο καιρός να τα πούμε σιγά σιγά. Λοιπόν, είμαι ο μοναδικός με 1580, δεν θυμάμαι τόσους πόσο έχω subscribers στον χώρο του ελληνικού YouTube. Δεν υπάρχουν, αν όχι κανένας, ελάχιστοι οι οποίοι να έχουν 1000. Είμαι ο μοναδικός δηλαδή σε αυτό το χώρο του ελληνικού YouTube. Όλοι θα είναι, ξέρω εγώ, από 0 μέχρι 100 ή 200, κάπου εκεί τέλος πάντων, ή 100 που μόνο οι δημοφιλείς είναι αυτοί και τους ξέρετε. Δεν ανταποκρίνονται τα σχόλια, δεν υπάρχουν συνεργασίες, γενικώς τίποτα, και είναι ένα πράγμα το οποίο με έχει απογοητεύσει τον τελευταίο καιρό. Γιατί κάνω βίντεο, βλέπετε ότι συνεχώς εξελίσσομαι, κάνω ένα blow up στο καθένα βίντεο. Στο καθένα βίντεο θα δείτε και κάτι διαφορετικό, και απλά ο κόσμος δεν ανταποκρίνεται στα σχόλια, δηλαδή 0 σχόλια. Τι 0 σχόλια δηλαδή? Εγώ και 0 likes. Εγώ τι τα κάνω τα βίντεο? Αυτά τα βίντεο τίποτα, όπως λέει και στο τέλος, αυτό που λέω στο τέλος κάθε βίντεο μου, ό,τι βίντεο από μένα βλέπεις δεν είναι αδιάφορο, δεν είναι διάφορο, αλήθεια. Δηλαδή αυτό που βγάζω ξέρω γιατί το βγάζω. Όλα αυτά που βγάζω έχουν μια δομή, ρε φίλε. Έκανα μέχρι και intro για το 2025. Θα έχει και outro, να ξέρετε. Τι, έτσι το αφήνω? Καταρχάς, τι σας έχω ετοιμάσει? Survivor Simulator, η τελική μάχη έγινε, πηγαίνετε τσεκάρετε. Τελευταίο βίντεο. On the way όμως έχουμε το review του ποδηλάτου. Το review του ποδηλάτου θέλω να είναι η ναυαρχίδα των βίντεο μου. Θα έχει μάλιστα και trailer. Το trailer απλά όμως θα είναι γαμάτο, τέλειο. Το trailer, τα καλύτερα trailer που έχετε δει. Φυσικά το main video, το review δηλαδή του ποδηλάτου, και ένα vlog, ένα έτσι ήρεμο vlogάκι, το οποίο θα σας δείχνω πάνω κάτω πως έγινε όλο το review, τα σκηνικά, τα πράγματα. Καταλάβατε τέλος πάντων, και θα είναι έτσι ωραίο, χαλαρωτικό. Αλλά από shorts η αλήθεια είναι τα έχω λίγο αφήσει, και με τα shorts μόνο ανεβαίνεις, μόνο με αυτό έχω παρατηρήσει γενικά. Πλέον μου τελειώνουν οι ιδέες από shorts, και αν μου τελειώνουν έτσι θα είμαστε λίγο δύσκολα. Τέλος πάντων, δεν τα αφήνω έτσι όμως τα shorts. Η σειρά του ποδηλάτου του review θα έχει και shorts μάλιστα. Επίσης θα σας δείξω και τώρα από screenshot τι έχω προγραμματισμένο σε πρεμιέρες από shorts. Είναι πάρα πολλά, θα βγουν και άλλα φυσικά. Δεν είναι μόνο αυτά που βλέπετε. Το καθένα έχει διαφορετικό πράγμα, day 1, day 2 και πάει λέγοντας. Και ας ελπίσουμε ο Φεβρουάριος έτσι να κυλήσει με το καλό. Επίσης θα έχω την τιμή να ταξιδεύσω στο Μιλάνο και να σας δείξω από κοντά ένα έτσι επιπλέον vlog. Όχι επιπλέον, ένα vlog, κανονικό vlog. Έτσι πάνω κάτω Μιλάνο, εμπειρίες και αυτά. Από shorts όμως δεν ξέρω και πολλά τώρα τι να ανεβάσω, γι' αυτό πείτε καμιά ιδέα, μην είστε μουγγί. Υπάρχει λίγο πράγμα λίγο support, κάτι δείξτε τέλος πάντων. Αφού βλέπετε, ανεβάζω συχνά, δεν σας αφήνω έτσι. Μήνας χωρίς τίποτα δεν υπάρχει. Εσείς υπάρχει θέμα με τις αναρτήσεις. Κάνω αναρτήσεις και ελάχιστα ανταποκρίνεστε. Τι να πω, τέλος πάντων. Επίσης, εγώ ξεκίνησα πριν 2 χρόνια, ωραία. Τους που ήξερα, που γνώρισα, τώρα αυτή τη στιγμή έχουν σταματήσει τα βίντεο. Για άγνωστους λόγους, βαρέθηκαν. Δεν ήθελα να κάνω τίποτα άλλο. Όμως εμένα βλέπετε να συνεχίζω από τότε που ήδη είχαν αρχίσει. Και συνεχίζω, το έχω πάλι στα χέρια μου. Ωραία. Βλέπετε, δεν το αφήνω, κάθε μέρα το ανοίγω το YouTube. Βλέπω τι παίζει.
Πιάστηκα για τις τάσεις. Οι στάσεις σας σχιστούν, δεν με ενδιαφέρουν τάσεις. Όπως ο 2J. Δεν τον ενδιαφέρει καν οι τάσεις. Τι γίνεται? Και γι' αυτό είναι από τους πιο αγαπητούς YouTubers. Αλλά είδατε τι έγινε τώρα με τον 2J, το πρώτο κανάλι το οποίο έφτασε τους 1 εκατομμύριο στην Ελλάδα, τώρα dead, έτσι. Τώρα θα συνεχίσει από το 2J Games. Αυτό τι δείχνει? Ότι το παιδί δεν είχε άλλες ιδέες. Βαρέθηκε να ανεβάζει από αυτό το κανάλι, τον εγκλώβιζε κάτι, ιδέες και αυτά. Από shorts ειδικά και εγώ το ίδιο έχω πάθει. Δεν καμία ιδέα, δεν νιώθω ότι έχουν τελειώσει οι ιδέες μου. Σαν κάποτε τότε που απλά ό,τι έβρισκα μπροστά μου στο πιάτο το έκανα σορτίδι και το ανέβαζα και πήγαινε μια χαρά, 1000 προβολές. Και επίσης τα shorts, τι φάση, δηλαδή ο αλγόριθμος τι γίνεται, γιατί κάθε πράγμα που ανεβάζω να έχει 40 προβολές και εγώ φουκαράζει τα σβήνω, άλλες φορές τα σβήνα. Τέτοια εποχή θυμάμαι και πέρυσι και πάλι είχα ανεβάσει 10 shorts, τα οποία τα 9 πήρανε 10 προβολές και τι ήτανε? Technoblade Never Dies και τέτοια. Τώρα δεν υπάρχουνε. Τι 10 προβολές ο Technoblade? Από τα 10 το 1 είχε τέτοιο που ήταν ο Rocky μαζί με τον Μάνο και αυτά, το νέο βίντεο που είχε ανεβάσει τότε. Αυτό έκανε και πήγε, δεν θυμάμαι, και νομίζω τώρα αυτή τη στιγμή έχει 5.000 προβολές. Δηλαδή από τα 10 μόνο αυτό έπιασε και τα πήγε τέλεια. Όλα τα άλλα δηλαδή τι, δεν καταλαβαίνω. Τι φάση? Έτσι και τώρα. Απλά εγώ τότε λίγο το είχα αφήσει. Έλεγα θα περιμένω να βγάλω και την ταινία, που και η ταινία μου στοίχησε πάρα πολύ, γιατί με έκανε να πέσω πάρα πολύ σε όλο αυτό το διάστημα. Λέω δεν θα ανεβάσω τίποτα μέχρι να βγάλω την ταινία. Όλο αυτό το διάστημα κατά διαόλου πήγε, να το πούμε. Τέλος πάντων σκάει η ταινία, επιστροφή στο θρύλο και μετά από λίγο καιρό βγαίνει και vlog. Μετά έρχεται το καλοκαίρι και παίρνω τα πάνω μου. Αλλά φαντάσου μισή χρονιά, Πάσχα και όλα αυτά, λίγο το είχα παρατήσει. Βασικά ανέβαιζα και κάτι, λίγα όμως, δεν τα πήγαινε και πολύ καλά. Το καλοκαίρι πήρα το χρόνο μου και τώρα το έχω πιάσει μια χαρά. Και τώρα αυτή τη στιγμή έχω 100 τόσους χρόνων παρακολούθησης, 15.000 προβολές, κάτι τέτοια μου δείχνει τα analytics. Αλλά έρχονται πολλά, δεν το αφήνω έτσι το πράγμα να κυλήσει. Έρχονται. Τέλος πάντων, εύχομαι να περνάτε τέλεια, να έχετε υγιείς, να έχετε χαρά, να περνάτε τέλεια. Σας το είπα αυτό νομίζω. Να στα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αυτά από μένα, ήμουνα λίγο θυμωμένος με τον αλγόριθμο και όλη τη φάση. Απλά έπρεπε να τα πούμε κι εμείς. Τι να κάνουμε? Αν είσαι ο μοναδικός στον κόσμο που γίνεται αυτό, ότι έχεις 1000, όσο δεν ανταποκρίνεται κανένας, όλοι οι YouTubers έχουν σταματήσει, αυτό. Τα λέμε. Είναι ταινία και στο είχα πει, μα είχε με έναν πρωταγωνίστη. Είναι τα βραβεία χωρίς φαμίλη, αυτοί παίρνουν προστασία, νιώθουν απειλή. Είμαι στην πύλη, δεν νιώθω πίεση, μα κάνω ανάσταση στο σπίτι, έχω PTSD.